Γεια σας. Σήμερα θα ήθελα να σας μιλήσω ως εκπαιδευτής ενηλίκων και όχι ως career coach. Και αυτό γιατί έχω διαπιστώσει ότι υπάρχει ένα μόνιμο παράπονο, παύλα πρόβλημα, το οποίο εκφράζουν οι ενήλικες εκπαιδευόμενοι. Δεν είναι τίποτα άλλο από τη μνήμη, την απομνημόνευση. Μονίμως παραπονιούνται ότι δεν μπορούν να συγκρατήσουν πληροφορίες. Η απάντησή μου σε αυτό είναι πάντα μην προσπαθείτε να θυμάστε, μην προσπαθείτε να βρείτε τρόπους να θυμάστε, προσπαθήστε να καταλάβετε. Προσπαθήστε να συσχετίσετε. Συσχετίστε τη νέα πληροφορία με τις πληροφορίες που ήδη έχετε. Δεν είναι ανάγκη να τη θυμάστε. Είναι ανάγκη να συσχετίσετε κάθε τη νέο που μαθαίνετε με αυτά που ήδη γνωρίζετε. Αυτό γίνεται μέσα από την κατανόηση, γιατί όταν λέμε ότι καταλαβαίνουμε κάτι, σημαίνει ότι έχουμε κολλήσει τη νέα πληροφορία με το σύστημα, με τη βάση δεδομένων του συστήματος πληροφοριών που έχουμε ήδη κατακτήσει. Και όταν προκύψει ανάγκη να χρησιμοποιήσετε αυτές τις νέες πληροφορίες, οι πληροφορίες αυτές θα είναι εκεί, θα σας περιμένουν. Γιατί θα έχουν ήδη δημιουργήσει δίκτυο με τις υπόλοιπες πληροφορίες. Οπότε δεν θα υπάρχει μεμονωμένη πληροφορία στο δίκτυο, υπάρχουν συσχετισμοί. Το κάτι που ήδη γνωρίζετε θα σας οδηγήσει σε αυτό που έχετε μάθει. Μην το βλέπετε περίπλοκο, δεν είναι καθόλου. Εσείς αυτό που έχετε να κάνετε μόνο είναι να νιώσετε ότι καταλάβατε αυτό που σας υπόθηκε, αυτό που σας δόθηκε ως πληροφορία με οποιοδήποτε τρόπο. Είτε το ακούσατε, είτε το είδατε, είτε το νιώσατε με κάποια από τις αισθήσεις σας. Οποιαδήποτε νέα πληροφορία. Ένας άλλος τρόπος που προτείνω στους ενήλικες εκπαιδευόμενους να εφαρμόζουν για να μαθαίνουν ή να συγκρατούν καλύτερα πληροφορίες είναι να ανακαλύπτουν το μηχανισμό δημιουργίας πίσω από την πληροφορία. Για παράδειγμα, στη δικιά μου περίπτωση και συγκεκριμένα στα αγγλικά και πιο συγκεκριμένα στη γραμματική, όταν προσπαθούν οι μαθητές να μάθουν τους χρόνους, δεν τους λέω ότι έχουμε 12 χρόνους. Προσπαθώ να τους εισάγω και να τους εξηγήσω το μηχανισμό δημιουργίας των χρόνων. Υπάρχει ένας μηχανισμός. Για κάθε τι υπάρχει ένας μηχανισμός, ο οποίος δημιουργεί τη νέα πληροφορία. Οπότε, είναι πιο εύκολο να θυμάστε ένα μηχανισμό παρά 12 χρόνους. Όταν λοιπόν βρίσκετε τον εαυτό σας στη δυσάρεστη θέση να μην μπορεί να θυμηθεί πράγματα, σκεφτείτε ότι αυτό που θέλετε να θυμηθείτε ενδεχομένως να μην το είχατε καταλάβει όταν σας δόθηκε ως πληροφορία την πρώτη φορά. Ξανακοιτάξτε το, κατανοήστε το και αφήστε το να υπάρχει. Μην ζορίζεστε στο να το θυμάστε. Θα καταστραφεί η πληροφορία πριν ακόμα ενσωματωθεί. Καλή συνέχεια.